Αγαπητοί φίλοι, παρευρεθήκατε σήμερα σε αυτή την προεκλογική μας συζήτηση. Είναι γνωστό σε όλους πως, και κατανοητό πως η τρίτη εκλογική μάχη που δίνουμε μέσα στην ίδια χρονιά, δηλαδή από το Γενάρη και στη συνέχεια το δημοψήφισμα και τώρα, μπορεί να χαρακτηριστεί σαν η μάχη των μαχών. Γιατί μετά από 6 μήνες διακυβέρνησης της χώρας από τον ΣΥΡΙΖΑ, έγινε κατανοητό στον καθένα πως οι επιδιώξεις τόσο των εγχώριων όσο και των ξένων οικονομικών και πολιτικών συμφερόντων είναι η αριστερή παρένθεση. Οι επιδιώξεις τους είναι να μην κυβερνήσει ο ΣΥΡΙΖΑ, να μην κυβερνήσει ποτέ η αριστερά στην Ελλάδα και να επαναφέρουν το παλιό. Σε βάρος αυτό που πραγματικά επικαλείται ο ΣΥΡΙΖΑ, ότι μπορούμε στην Ελλάδα να εξασφαλίσουμε μια κοινωνία δικαιοσύνης, ισοτιμίας. Μαζί μας σήμερα είναι ο Νίκος ο Παρασκευόπουλος, διετέλεσε Υπουργός Δικαιοσύνης στην κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ και με την παρουσία του θα αναφερθεί σε όλα τα γεγονότα τα οποία μεσολάβησαν αυτό το διάστημα της διακυβέρνησης, αλλά κυρίως το διακύβευμα αυτών των εκλογών που έχουμε το επόμενο τριήμερο. Αυτή τη μάχη, πριν δώσω το λόγο στον κύριο Παρασκευόπουλο, σε επίπεδο χαρτιδικής τη δίνουμε με ένα ψηφοδέλτιο το οποίο είναι ιδιαίτερα, οι παρουσίες είναι πολύ ιδιαίτερες. Και είναι ιδιαίτερες γιατί υπάρχει μια σημαντική ανανέωση ακόμη και μετά τα γεγονότα, κατανοητό μετά τα γεγονότα διάσπασης του χώρου μας και την πτώση της κυβέρνησης από τις εσωτερικές μας δυνάμεις. Το ψηφοδέλτιο απαρτίζεται από την Κατερίνα την Ιγκλέση, γνωστή σε όλους γιατί είναι και η βουλευτής μας στον νομό, τον Σακάτο Χρήστο που ήταν και υποψήφιος στις προηγούμενες εκλογικές αναμετρήσεις, και συμπληρώνουν το ψηφοδέλτιο, συμμετέχουν στο ψηφοδέλτιο και δίνουν την ίδια μάχη με όλους ο Χρήστος ο Μακρύς από την Κασάνδρα, η Τζούλια Τσουρκανίδου από την Σικιά και η Ρώσα η Βασιλάκη από τον Κολύγιο. Μας τιμά ιδιαίτερα η παρουσία αυτών των τριών καινούριων συμμετοχών στο ψηφοδέλτιο και αναδεικνύει περίτρανα τη σημασία της ειδικής της αριστεράς, γιατί εντάσσονται σε μια διαδικασία που εκ των προτέρων γνωρίζουμε το ποιος θα εκλεγεί και ότι δεν θα εκλεγούν ποτέ οι ίδιοι, μέσα από μια διαδικασία λίστας. Και η συμβολή τους είναι πραγματικά μεγάλη και πρέπει να εκτιμηθεί όντως. Αυτά τα λίγα από μένα και δίνω το λόγο στον κύριο Παρασκευόπουλο. Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, με μεγάλη χαρά μου που βρίσκομαι εδώ και σας ευχαριστώ που με προτιμήσετε και με καλέσατε εδώ και με πιστεύεστε να σας πω δύο λόγια. Εύχομαι, άκουσα πολύ καλά λόγια για τους υποψήφιους και τους εύχομαι πραγματικά καλή επιτυχία. Πραγματικά η υποψηφιότητα, όταν υπάρχει λίστα και κάπως είναι δεδομένα τα πράγματα, έχει και συνοδεύεται από μια δραστηριότητα που έχει και χαρακτηριστικά εθελοντισμού. Τους εύχομαι λοιπόν καλή δύναμη για τη συνέχεια και καλή επιτυχία σε όλους. Θα προσπαθήσω να σας δώσω κάποιες απαντήσεις. Δηλαδή, στην αρχή, επειδή πήγα και αλλού, ήμουν έτοιμος για μια ομιλία η οποία θα έχει αρχή, μέση και τέλος. Πού βρισκόμασταν τον Ιανουάριο, τι κάναμε, πού καταλήξαμε και γιατί τώρα, κατά τη γνώμη μου, πρέπει να ψηφίσετε τον ΣΥΡΙΖΑ. Το εγκαταλείπω το σχέδιο. Το εγκαταλείπω γιατί πιστεύω ότι κάποια ερωτήματα είναι τόσο πιεστικά ώστε να πρέπει να δούμε απευθείας τα ερωτήματα, απευθείας αυτά τα κρίσιμα ζητήματα, τα οποία νομίζω καθορίζουν τη στάση του Έλληνα ψηφοφόρου της Ελληνίδας γενικά. Το πρώτο, το γενικό ερώτημα, το οποίο
μπαίνει σε αυτές τις εκλογές, νομίζω είναι το εξής. Ο ΣΥΡΙΖΑ ψηφίστηκε 25 Ιανουαρίου του 2015 γιατί ο κόσμος είχε πιεστεί πάρα πολύ από την προηγούμενη κατάσταση. Επένδυσε στο ΣΥΡΙΖΑ τις ελπίδες του για ένα καλύτερο αύριο. Θέλησε κάτι διαφορετικό από το. Αυτή η ελπίδα υπάρχει και σήμερα. Ο κόσμος τότε ήθελε να πει ένα όχι. Ο ΣΥΡΙΖΑ το λέει το όχι σήμερα ή λέει ένα ναι. Πρόδωσε αυτές τις ελπίδες του Έλληνα ή αντίθετα πάλεψε για αυτές, αγωνίστηκε και αυτή τη στιγμή μας οδηγεί σε έναν δρόμο ελπίδας και διεξόδου. Το δεύτερο, πιστεύω, θα προσπαθήσω να σου το εξηγήσω με τα ερωτήματα αυτά. Καταρχήν, 25 Ιανουαρίου ξέραμε όλοι ότι η χώρα μας για να ορθοποδήσει, για να έχει ένα καλύτερο αύριο και μάλιστα σε μια κατάσταση η οποία πια αγγίζει τον κάθε πολίτη, την κάθε οικογένεια με δραματικά θέματα, με θέματα αστέγων, με θέματα ανεργίας, με προβλήματα υποδομών. Όλος αυτός ο κόσμος σήμερα μπορεί να πάει καλύτερα εάν δεν δει κάπως θα μπορούσε όλη αυτή την περίοδο να πάει καλύτερα εάν δεν θα έβλεπε και το πρόβλημα, το γενικό, το οικονομικό της χώρας. Όχι, απαντάμε όλοι. Κρίση είχαμε και καταλαβαίνουμε ότι η οικονομία θα έπρεπε να σταθεί στα πόδια της, η κρίση να ξεπεραστεί. Ποιες ήταν οι δυνατότητες, οι πιθανότητες οι οποίες υπήρχαν για να ξεφύγουμε από την κατάσταση αυτή. Η μία ήταν, βεβαίως, χρειαζόμασταν δανεισμό. Η χώρα μας δεν είχε αποθέματα, οικονομικά αποθέματα στις τράπεζές της, ούτε στις ιδιωτικές τράπεζες, ούτε το δημόσιο έχει χρήματα. Χρειάζονται χρήματα ώστε να έχουμε δημόσιες υποδομές, χρειάζονται χρήματα και η οικονομία ώστε να λειτουργήσει, οι επιχειρήσεις, να υπάρχουν δουλειές κλπ. Θα μπορούσε η χώρα μας άραγε να είναι η μόνη στον κόσμο που να αποπληρώνει χρέη χωρίς η ίδια να εισπράττει κάτι δύσκολο. Πώς λοιπόν θα μπορούσαμε αυτό να το πετύχουμε? Τρεις δρόμοι. Ο ένας, κάποιο μνημόνιο όπως τα προηγούμενα. Δανεισμός δηλαδή, να πάρουμε χρήματα που δεν έχουμε, υπογράφοντας κάποιους όρους για να πάρουμε αυτά τα χρήματα που θα μοιάζουν με τους προηγούμενους. Αυτούς οποίους δεν θέλουμε. Ο δεύτερος όρος, ο δεύτερος δρόμος ήταν να παλέψουμε, να αγωνιστούμε, μέχρι και να ρισκάρουμε, προκειμένου να μπορέσουμε να κερδίσουμε την οικονομική στήριξη την οποία χρειάζεται η χώρα αυτή τη στιγμή, χωρίς όρους δυσβάσταχτους, αφόρητους θα έλεγα, όπως ήταν οι προηγούμενοι. Και ο τρίτος δρόμος ήταν ποιος? Ήταν το Brexit. Τρίτος δρόμος ήταν φεύγουμε, διότι δεν αντέχουμε άλλο τους όρους τους οποίους μας επιβάλλουν. Ποιον έπρεπε να διαλέξουμε τους τρεις δρόμους? Εγώ θα έλεγα ποιον πρώτα ήμασταν υποχρεωμένοι να απορρίψουμε. Δεν μπορούσαμε να τα βγάλουμε πέρα με ένα Brexit. Αυτό ήταν φανερό από την αρχή. Μπορούσαμε να ρισκάρουμε, δηλαδή να διεκδικήσουμε κάποια πράγματα δείχνοντας ότι είμαστε έτοιμοι για το χειρότερο. Αλλά στην πραγματικότητα δεν ήμασταν έτοιμοι για το χειρότερο. Γιατί? Γιατί το θέμα δεν είναι ευρώ ή δραχμή. Η δραχμή μας είναι συμπαθέστατη. Είναι δεμένη με την ελληνική ιστορία. Κανένας δεν ακούει δραχμή και έχει αρνητικά ανακλαστικά. Καλή ιδέα είναι η δραχμή. Το θέμα όμως είναι εάν έχουμε συναλλαγματικά αποθέματα, αντίκριση. Είτε η δημόσια οικονομία, τα οικονομικά του κράτους, είτε οι τράπεζες ιδιωτικές. Δεν είχαμε. Στηριζόμασταν στις χρηματοδοτήσεις του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου, της Ευρωπαϊκής Τράπεζας, προκειμένου να μπορούμε να ασκούμε πολιτική, να δίνουμε τους μισθούς, να δίνουμε τις συντάξεις, να κάνουμε την πολιτική και να αποπληρώνουμε και τα χρέη. Από την ώρα λοιπόν που δεν έχουμε συναλλαγματικά αποθέματα, πηγαίνουμε σε αυτό που θα γινόταν. Θα λέγαμε νομοθετούμε τη δραχμή αντί να ευρώ,
οι δραχμοί θα είχαν την επόμενη μέρα, δηλαδή όταν λέω την επόμενη μέρα, την επόμενη εβδομάδα, θα έχανε την αγοραστική της αξία. Οι υπολογισμοί έλεγαν ότι η πτώση της αγοραστικής αξίας μισθών και συντάξεων θα ήταν περίπου στο 1 τρίτο της σημερινής τους αξίας. Οι επιχειρήσεις δεν θα είχαν πρώτες ύλες, γιατί δεν θα μπορούσαμε να τις αγοράσουμε. Και βεβαίως οι ελλείψεις, αν θέλετε, το πρόβλημα δεν θα ήταν αισθητό μόνο ως ακρίβεια, αλλά και με ελλείψεις. Δηλαδή δεν θα είχαμε για παράδειγμα κάποια φάρμακα, τα οποία δεν θα δέχονται να μας πουλήσουν ή θα δέχονται να μας πουλήσουν με ένα ποσό υπέροχο για το οποίο να μην μπορούμε να ανταποκριθούμε. Αυτό δεν μπορούσε να συμβεί. Δεν ήμασταν έτοιμοι. Προσωπικά δεν έχω πρόβλημα με αυτό. Δηλαδή, αν είχαμε μια προετοιμασία τριετή ή τετραετή ως χώρα, είχαμε φτάσει στην ανάπτυξη, είχαμε βιομηχανική παραγωγή και μπορούσαμε να στηριχτούμε σε αυτήν. Ευχαριστώ. Και μπορούσαμε να στηριχτούμε στη βιομηχανική μας παραγωγή και στην αγροτική μας παραγωγή. Τότε μπορούσαμε να σου πούμε: δεν σας έχουμε ανάγκη, κύριοι. Κάνουμε τη δραχμή μας και κάνουμε ό,τι θέλουμε. Δεν έχουμε βιομηχανική παραγωγή τώρα. Οι εξαγωγές μας είναι τριπλάσιες. Μάλλον οι εισαγωγές μας είναι τριπλάσιες από τις εξαγωγές. Ακόμη και χρήματα, όπως τρόφιμα θέλουν για να τα έχουμε, χρειάζεται να τα εισάγουμε από το εξωτερικό. Δεν ήμασταν έτοιμοι. Όταν θα έχουμε ανάπτυξη, όταν θα έχουμε βιομηχανική και αγροτική παραγωγή, τότε θα μπορούμε να κάνουμε ό,τι θέλουμε. Αυτή τη στιγμή δεν μπορούσαμε. Οι δρόμοι λοιπόν ήταν δύο. Ήταν ή ο δρόμος ο παλιός, λέμε ναι γιατί τα χρήματα τα έχουμε ανάγκη, ή παλεύουμε φτάνοντας ακόμη και σε ένα ρίσκο, οθώντας τα πράγματα ως τα άκρα, προκειμένου να μπορέσουμε να έχουμε μια καλύτερη συμφωνία, μια χρηματοδότηση δηλαδή με λιγότερο επαχθείς, κακούς όρους. Τι έγινε? Στην αρχή ο Βαρουφάκης είπε: δεν πρόκειται να βρούμε άκρη με τα τεχνικά, η λύση θα έρθει μόνο πολιτικά. Πολύ νωρίς, πριν φύγει από το Υπουργικό Συμβούλιο ο Βαρουφάκης, δηλαδή γύρω στον Απρίλιο, άλλαξε η πολιτική, το πρωτοχέρι το πήρε ο Τσακαλώτος, ο οποίος είπε: όχι, πρέπει να παλέψουμε με τους κανόνες του παιχνιδιού και όχι πολιτικά, προκειμένου να κερδίσουμε κάτι. Τότε άρχισαν τα πράγματα να πηγαίνουν λίγο καλύτερα, αλλά θέλω να σας βεβαιώσω, έχοντας παρακολουθήσει μέσα από τις εργασίες του Υπουργικού Συμβουλίου αυτή τη διαδρομή, ότι στην αρχή οι εταίροι ήταν άκαμπτοι. Ήταν τόσο άκαμπτοι, ώστε λες ότι αυτή είναι τιμωρητική. Προσωπικά δεν συμφωνούσα και δεν συμφωνώ και σήμερα ότι το θέμα θα μπορούσε να λυθεί πολιτικά. Ποια ήταν η πολιτική σκοπιμότητα των εταίρων? Ήταν αυτοί οι οποίοι ρίξανε από την κυβέρνηση τους πυθύνιους, αυτούς που συνεργάζονταν καλά μεταξύ μας, δεν είναι δυνατόν να πηγαίνουν. Γιατί τότε οι άλλοι θα μας πούνε, όλοι οι άλλοι, όχι μόνο οι Έλληνες, σε όλες τις άλλες χώρες, όλοι αυτοί που στηρίζουν αυτή την πολιτική, θα την πω έτσι οδικά, την πολιτική Σόιμπλε, όλοι οι άλλοι που στηρίζουν θα πούνε: μα μας ταιριάζεται, γιατί να σας στηρίζουμε? Και από την άλλη πλευρά θα δικαιωθούν, αν δικαιωνόταν ο ΣΥΡΙΖΑ, θα δικαιωθούν για την πολιτεύσεις. Το ήθελε αυτό η ομάδα που είχε το πάνω χέρι, ο Ντάισελμπλουμ, ο Σόιμπλε? Προφανώς και δεν το ήθελε. Με κανέναν τρόπο δεν ήθελε να φανεί, όχι να φανεί, να κερδίσει ο ΣΥΡΙΖΑ και ξεκίνησε από την αρχή με μια πραγματική διάθεση, κατά την εκτίμησή μου, για Brexit. Ξέρουμε όλοι, νομίζω το έχουμε διαβάσει, το έχουμε παρακολουθήσει με λύσεις, ότι το Brexit ήταν δυνατό το 2010, όταν ακόμη οι εταίροι μας είχαν επενδύσει σε ελληνικά ομόλογα, φοβόντουσαν μια τέτοια δική μας κίνηση. Τώρα πια που είχαν διασφαλίσει τα κεφάλαιά τους, δεν φοβόντουσαν την έξοδο της Ελλάδας από το σύστημα. Και υπάρχει και κάτι άλλο, το οποίο είναι προσωπική εκτίμηση από την βιβλιογραφία. Η παγκοσμιοποίηση σήμερα δεν φοβάται να περιευθυροποιεί χώρες. Γνωρίζει ότι μπορεί να έχει
Αφρική, στον Αμαζόνιο ή σε κάποιες περιφερειακές χώρες της Ευρώπης, οι οποίες φαίνεται ότι δεν μπορούν να ενταχθούν σε αυτό το αγοραίο κλίμα και μάλιστα πρόθυμο. Επομένως, δεν τους πείραζε να φύγουμε, ίσα-ίσα το ήθελαν να φύγουμε, να περάσουμε άσχημα αυτό το φύγουμε, να μπορούν να μας δείχνουν και να λένε κοιτάτε τι παθαίνει όποιος δεν συμμορφώνεται με τους κανόνες μας. Έτσι, ο αγώνας μας ήταν δύσκολος. Στην αρχή προσκρούμε στην πραγματική τους επιθυμία να μας πούνε όχι και να φύγουμε. Άλλαξε λίγο το παιχνίδι όταν αρχίσαμε να παίζουμε και εμείς με τους κανόνες. Γιατί ποια ήταν η δεύτερη επιλογή των Ευρωπαίων? Η δεύτερη επιλογή των Ευρωπαίων, κατά τη γνώμη μου, ήταν εξής. Το σύστημα Σόιμπλε ήξερε ότι παράγει ανισότητα, οικονομική κρίση και ότι μπορεί να παραγάγει και δυστυχία. Δηλαδή να πέσουν έξω επιχειρήσεις, δηλαδή άνθρωποι να γίνουν άνεργοι. Αυτό το ξέρει. Θέλει λοιπόν να φτιάξει ένα σύστημα, κάποιους κανόνες, με βάση τους οποίους να μπορεί να διαχειριστεί τις συγκρούσεις και τα προβλήματα τα οποία παράγει αυτή η πολιτική της ανισότητας. Αν εσύ δείξεις ότι αυτούς τους κανόνες τους καταλαβαίνεις και κάπως συμμορφώνεσαι, τότε μπορεί να σε δεχτεί και να κάνει κάποιες υποχωρήσεις. Νομίζω ότι έτσι παίξαμε προς το τέλος. Και παίξαμε σκληρά. Δηλαδή, καταρχήν αυτό το οποίο σας λέω, ότι οι Ευρωπαίοι θέλανε τη συμμόρφωση σε κανόνες, δεν είχαν, ας πούμε, μην το δούμε εθνικιστικά, ότι είχαν κάτι με την πατρίδα μας. Θέλανε να φτιάξουν ένα σύστημα εκμετάλλευσης. Όποιος αυτό το σύστημα τέριαζε, συμφωνούσαν μαζί του. Όποιος σήκωνε κεφάλι, για οποιοδήποτε λόγος, θέλανε να τον βγάλουν απ' έξω. Γιατί? Για παράδειγμα, στα προαπαιτούμενα για τη συμφωνία που κάναμε, ίσως το διαβάσει στις εφημερίδες, το ακούσετε στην τηλεόραση, είχαμε και ένα νέο πτωχευτικό δίκαιο. Η νομική μεταξύ ημών το γνωρίζουν. Ή μια νέα πολιτική δικονομία. Και ξαφνικά μάθαμε η πολιτική δικονομία ένα προαπαιτούμενο, το οποίο μπορεί και να μας την έχει στον αέρα, να μην υπογραφεί η συμφωνία και να μείνουμε χωρίς ενέργεια, χωρίς χρήμα, χωρίς τίποτα. Μα η πολιτική δικονομία τόσο πολύ το ενδιαφέρον. Γιατί με το πτωχευτικό δίκαιο, με το σύστημα των δικών, με το σύστημα των πληστηριασμών, η Ευρώπη θέλει να διαχειριστεί την κρίση την οποία παράγει. Την οποία ξέρει ότι στο μέλλον θα την αναπτύξει. Και γι' αυτό επέμενε πάρα πολύ σε αυτούς τους θεσμούς και εμείς προχωρήσαμε προσοχή. Δηλαδή, κοιτάξαμε από αυτούς τους θεσμούς ό,τι μπορούσε να διορθώσει και δικά μας κακώς κείμενα, τη διαφθορά, τη βραδύτητα της απονομής της δικαιοσύνης, το πρόβλημα των δανείων που σε ορισμένες περιπτώσεις πια είχε φτάσει σε κάποια όρια τα οποία ήταν δραματικά και ήταν πάρα πολύ δύσκολο να διαχειριστεί και η κοινωνία να το διαχειριστούν και οι τράπεζες. Ό,τι δηλαδή τέριαζε και σε δικαίωμα σκοπιμότητες, κοιτάξαμε να το δεχτούμε. Και να βάλουμε κάποιες κόκκινες γραμμές. Στις κόκκινες γραμμές παίχνει το παιχνίδι. Μέχρι τέλος λέγανε όχι. 1η Ιουνίου η κυβέρνηση λέει: μας δουλεύουνε, δεν αντέχουμε άλλο, φεύγουμε από τον Brussels Group. Δηλαδή, τον Brussels Group, θυμίζω, η ομάδα που έβλεπε όλα αυτά τα ζητήματα τεχνικά, με κανόνες, έτσι, φεύγουμε. Οι Ευρωπαίοι λένε: φύγατε. Αν φύγατε, δεν έχει ούτε συμφωνία, δεν έχει χρήματα. Χοντρένει το παιχνίδι. Τι κάνουμε εμείς να χοντρένει το παιχνίδι? Λέμε δημοψήφισμα και βεβαίως πάμε και στα capital controls, στους περιορισμούς της τράπεζας. Πώς πήγαμε σε αυτά? Πήγαμε ως εξής. Η Ευρώπη για να μας πιέσει και επειδή δεν την πείραζε να φύγουμε, από την αρχή είπε: σας κόβω τη χρηματοδότηση της Ευρωπαϊκής Τράπεζας. Ο Ντράγκη σταμάτησε να μας πληρώνει. Αδειάσανε τα ταμεία. Ο συνάδελφος, ο Μάρδας, έκανε φοβερές προσπάθειες κάθε μήνα να βρει χρήματα, ξεζουμίζοντας τα αποθεματικά των Υπουργείων, προκειμένου να μπορέσουμε να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις. Και φτάσαμε σε ένα σημείο που για να πληρώσουμε μισθούς και συντάξεις έπρεπε να πληρώσουμε τα χρέη μας. Το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο. Τα παρακολούθησε όλα αυτά. Υπήρχε η ελπίδα, όταν δούνε πόσο είμαστε αποφασισμένοι,
Αφού φτάνουμε και σε μια τόσο δραματική θυσία όπως να φτάσουμε σε τράπεζες με περιορισμούς, εφόσον φτάνουμε μέχρι και το δημοψήφισμα και στο να μην πληρώσουμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, ότι μπορεί να καμφθούν. Μετά το δημοψήφισμα επανήλθαμε. Ο Τσίπρας είχε πει σε 48 ώρες μπορούμε να έχουμε λύσεις. Επανήλθαμε, έγινε μια δραματική σύγκρουση, ένας δραματικός αγώνας. Φαίνεται, εγώ πιστεύω ότι το δημοψήφισμα ήταν επιτυχημένη κίνηση. Και θα σας πω και το πιστεύω. Γιατί πριν από το δημοψήφισμα είχαμε ένα σκέτο όχι, ενώ μετά το δημοψήφισμα κάθισαν στο τραπέζι και είδαν μερικά από τα δικά μας θέματα. Και φτάσαμε στη συμφωνία, η οποία έχει τα θετικά της, έχει και κάποια αρνητικά, έχει και το κόστος της. Πιστεύω προσωπικά σε αυτό το θέμα που τώρα, ότι τα θετικά της νέας συμφωνίας για χρηματοδότηση είναι τόσο σημαντικά, ώστε αυτή η συμφωνία να δικαιούται να έχει άλλο όνομα από το όνομα μνημόνιο, για να το πω απλά. Δηλαδή είναι τόσο διαφορετική η νέα συμφωνία από τα παλιά μνημόνια που είχαμε, που και να την ονομάζει συμφωνία και όχι μνημόνιο, δεν είναι σοφιστής, δεν κάνει λογοπαίγνια, έχουμε πραγματικά διαφορές. Τις ονομάζω, αυτές τις οποίες πετύχαμε με τελική διαπραγμάτευση. Το πρώτο ήταν η δέσμευση, συμβατική δέσμευση πλέον, για αναδιάρθρωση του χρέους. Αναγνωρίσανε ότι όση προσπάθεια κάνουμε, όση λιτότητα και να υπάρχει, το χρέος το οποίο έχει συρρευτεί από δεκαετίες, το οποίο εν μέρει καταλαβαίνουμε ότι είναι και απεχθές, δηλαδή ότι έχει δημιουργηθεί και από μια καταχρηστική πολιτική των πιστωτικών ιδρυμάτων, αυτό το χρέος δεν αποπληρώνεται. Τι θα γινότανε χωρίς την αναγνώριση της ανάγκης για αναδιάρθρωση, για κούρεμα, θα γινόταν το εξής, αυτό που γίνεται και προηγουμένως. Το 2010 μέχρι το 2014, κατήφορος. Κατήφορος των μισθών, κατήφορος των συντάξεων, κατήφορος των οικονομικών του κράτους, άρα συρρίκνωση των νοσοκομείων, συρρίκνωση των σχολείων, στο όνομα μιας λιτότητας, και θα έφτανε σε ένα σημείο όπου θα σου λέγανε οι θυσίες σου δεν ήταν αρκετές, διότι δεν έκανες αρκετές αναδιαρθρώσεις, δεν έκανες αρκετές μεταρρυθμίσεις, άρα έξω από αυτό το χώρο. Το Brexit, το οποίο λέγαμε και προηγουμένως. Και θα είχαμε φτάσει στο Brexit με την προηγούμενη πορεία, αφού σιγά σιγά θα είχαμε χάσει τα νοσοκομεία μας, θα είχαμε χάσει τα σχολεία και οι συντάξεις και οι μισθοί θα ήταν τόσο χαμηλοί που πραγματικά να μπαίνει θέμα επιβίωσης για το σύνολο της ελληνικής κοινωνίας εκτός από τους λίγους. Λοιπόν, η αναδιάρθρωση του χρέους την οποία πετύχαμε μας δίνει ορίζοντα και ελπίδα για το μέλλον, ότι θα μας κουρέψουν το χρέος, βέβαια μετά από μια σκληρή διαπραγμάτευση που τότε είναι ανοιχτή. Τι άλλο κερδίσαμε? Κερδίσαμε τις πιο χαμηλές απαιτήσεις για πρωτογενή πλεονάσματα. Τι σημαίνει μικρότερο όριο πρωτογενούς πλεονάσματος? Σημαίνει λιγότερη λιτότητα. Δεν χρειάζεται να έχεις περίσσευμα στον προϋπολογισμό σου 3% την πρώτη χρονιά. Την πρώτη χρονιά μπορεί να έχεις και έλλειμμα 0,25. Και στη συνέχεια τα πλεονάσματα που θα έχεις μπορούν να είναι χαμηλά. Άρα δεν έχεις μεγάλες υποχρεώσεις για μειώσεις μισθών, για μειώσεις εξοπλισμών προς τις υποδομές τις κρατικές, γενικά για μείωση του δημοσίου. Είναι μια πολιτική μικρότερης λιτότητας, η οποία θα αποτελέσει συνθήκη για μια ανάπτυξη. Τρίτο, αυτό το οποίο νομίζω παρακολουθήσαμε μόλις στην τηλεόραση, ότι πεζόταν μέχρι και τις τελευταίες ώρες της διαπραγμάτευσης. Στη θέση του παλιού ΤΑΙΠΕΔ έχουμε ένα ταμείο, το οποίο δεν έχει αποκλειστικό στόχο να ξεπουλήσει την ελληνική ακίνητη περιουσία, αλλά να την αξιοποιήσει και να την εκμεταλλευτεί. Και μάλιστα αυτό το ταμείο θα είναι ένας οργανισμός που θα γίνει στην Ελλάδα, βεβαίως με βάση ελληνικό δίκαιο, και θα έχει πρώτη στόχευση ακριβώς αυτή την αξιοποίηση, και μόνο εκεί που μπορεί να υπάρχει ένα πολύ καλό τίμημα, μπορεί να υπάρξει κάποια εκποίηση η οποία να μην πλήττει και το δημόσιο συμφέρον, διότι το ΤΑΙΠΕΔ έπληξε και το δημόσιο συμφέρον, δεν έπληξε μόνο την περιουσία. Όταν δηλαδή πωλείται ένα κτίριο,
το οποίο είναι ειδικά διαμορφωμένο για να υπηρετεί πληροφοριακά συστήματα του κράτους. Και δεν μπορούν αυτά να υπηρετηθούν αλλιώς παρά μόνο με αυτό το κτίριο που έχει τις οπτικές ίνες, όλο τον εξοπλισμό και αυτό πουλιέται. Αυτό σημαίνει ότι το δημόσιο συμφέρον έχει πλήγμα. Το κράτος δεν μπορεί να κάνει τη δουλειά του. Και όταν πουλούνται κτίρια για δικαστήρια ή για την αστυνομία ή η Γάδα στην Αθήνα ή το αστυνομικό μέγαρο στη Θεσσαλονίκη, ειδικά διαμορφωμένα για να εξυπηρετούν μια δημόσια λειτουργία της αστυνομίας των δικαστηρίων, αυτό σημαίνει ότι χάνει το δημόσιο συμφέρον. Δηλαδή πάβει το κράτος μας να μπορεί να ανταποκρίνεται στις στοιχειώδεις υποχρεώσεις που απέναντι στους πολίτες και κινδυνεύει το έθνος μας, για να το πω και λίγο πιο βαρύγδομα. Λοιπόν, αυτό είναι μια ακόμη πολύ μεγάλη και πολύ σημαντική αλλαγή. Προσθέτω το ότι όλη αυτή η συμφωνία διέπεται από ευρωπαϊκό υπηρετικό δίκαιο, στο οποίο εντάσσεται και το ελληνικό, και όχι το αγγλικό, το οποίο εξυπηρετεί τους δανειστές και δεν έχει εγγύηση και μέρες για τους οφειλέτες. Και να προσθέσω και κάποια ωφέλη αρνητικά, δηλαδή δεν είχαμε οριζόντιες μειώσεις μισθών και συντάξεων και μάλιστα δραστικές όπως αυτές που είχαμε 2010 με 2012. Θυμόμαστε μειώσεις ιδιαίτερα στο δημόσιο χώρο, της τάξης του 40%, κάποιες κατηγορίες είχαμε μειώσεις που φτάσαμε στο 60%. Έτσι. Δεν έχουμε αυτές τις μειώσεις, τις αποφύγαμε. Αποφύγαμε αυτή την ιστορία της άμεσης κατάργησης του ΕΚΑΣ 100%. Το ζητούσε το σχέδιο Γιούνκερ. Και επομένως νομίζω ότι η συμφωνία στην οποία φτάσαμε και κερδίσαμε με πολύ σκληρό αγώνα είναι η μέρα με τη νύχτα με τα προηγούμενα. Χάσαμε μάχες, σίγουρα ναι. Στα φορολογικά δεν πήγαμε καλά. Δεν πήγαμε καλά στην πολιτική δικονομία. Δηλαδή, ενώ τα θέματα του Υπουργείου Δικαιοσύνης, στα οποία και εγώ είχα συμμετοχή, ενώ το πτωχευτικό δίκαιο πήγε καλά, δικηγόροι ίσως το έχουν, οι νομικοί ίσως το έχουν προσέξει, είναι ταχύτερο, είναι πιο φιλικό προς τον πτωχό. Δεν χρειάζεται να πληρώνει υπέρογκα παράβολα για να πάει στο δικαστήριο και να κηρυχθεί πτωχός. Ταχύτερα μπορεί να εξηγιανθεί η δραστηριότητά του και επιστρέφει στην αγορά εφόσον υπαχθεί στις σχετικές διαδικασίες μέσα σε 3 χρόνια. Είναι νομοθεσία που είχαμε το πρώτο 10 χρόνια. Τον άνθρωπο που γινόταν πτωχός, τον είχαμε στιγματισμένο και εκτός αγοράς 10 χρόνια. Που ήταν μια υπερβολή. Αυτό ήταν καλό. Το κερδίσαμε. Καλά τα πήγαμε με το άνοιγμα των επαγγελμάτων, αποφύγαμε τα χειρότερα. Οι συμβολιογράφοι είχαν μια πολύ μικρή μείωση, η οποία δεν είναι αισθητή, από 1% πήγαν στο 0,8%. Οι δικαστικοί επιμελητές αποφύγανε το να υπάρχουν εταιρείες πανελλήνιες εμβέλειας που θα συρρήκνουν, θα διέλυαν την δουλειά του επαγγελματία δικαστικού μελετή που εργάζεται ατομικά, είναι πλέον με εμβέλεια και δικαιοδοσία κατά περιφέρειες. Γενικά πήγαμε καλά και με την επιτάχυνση πήγαμε καλά, με τη σύντμηση των προθεσμιών στα ειρηνοδικεία, χάσαμε στην πολιτική δικονομία. Η πολιτική δικονομία έχει 2 κεφάλαια προβληματικά. Το ένα αφορά τη δίκη στα πρωτοδικεία, στο πρωτοβάθμιο βαθμό, και το δεύτερο προβληματικό κεφάλαιο αφορά τους πληστηριασμούς. Εκεί οι εταίροι μας ήταν, επιτρέψτε μου να το πω, πολύ ζώρικοι. Δηλαδή, στην περίπτωση του πληστηριασμού δεν υποχωρούσαν καθόλου. Στη δε περίπτωση της αποδείξεως με μάρτυρες στον πρώτο βαθμό, περίπου πίστηκαν από εμάς, αλλά στο τέλος είπανε, εντάξει, φύγατε εσείς από το τραπέζι των διαπραγματεύσεων, από το Brussels Group, αφού φύγατε καλά να πάθετε, δεν δεχόμαστε τις απόψεις. Και πήγαμε στη Βουλή να ψηφίσουμε ως προαπαιτούμενο μια πολιτική δικονομία, η οποία είχε 2 προβληματικά κεφάλαια. Ήμουν εισηγητής. Διάβασα κάτι τίτλους και το βράδυ στο Μέγκα, ούτε ο ίδιος ο υπουργός δεν πιστεύει στον νόμο του. Τι εμπιστοσύνη μας έχουν οι Ευρωπαίοι όταν ο ίδιος ο υπουργός δηλώνει ότι δεν εμπιστεύεται τον νόμο του. Κοιτάξτε, δεν είχα κανένα πρόβλημα ψυχολογικό ή ατομικό ή συνειδησιακό. Κανένα πρόβλημα. Προσωπικό δεν είχα. Εγώ την επιλογή που έκανα την πίστευα. Το πρόβλημα ήταν ότι είμαστε σε σύγκρουση ως χώρα. Ή
θα είχαμε μια συμφωνία η οποία θα μπορούσε να μας επιτρέψει να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα αύριο, ή θα είχαμε μια δικονομία με δύο ωραία κεφάλαια. Όταν τα βάλεις αυτά τα δύο στο ζύγι, δεν μπορείς να πεις ότι εγώ δεν μπορώ να πω Brexit, δηλαδή μη συμφωνία για δύο κεφάλαια της ποινικής δικονομίας. Αυτό είπε. Είπε ότι διαλέγω το μικρότερο κακό και ότι για την πολιτική δικονομία θα παλέψω για τη διόρθωση την επόμενη μέρα και έχω τα χαρτιά για να το παλέψω, έχω τα χαρτιά εκείνα τα οποία λένε ότι δεν μπορούμε να συμφωνήσουμε γιατί δεν είχαμε αρκετό χρόνο για συζήτηση επειδή εσείς φύγατε με διαπραγματεύσεις. Αυτό μου επιτρέπει να πω την επόμενη μέρα, επιτρέπει στο όποιο Έλληνα υπουργό δικαιοσύνης να πει την άλλη μέρα, κύριοι, απορρίψατε το καλύτερο κεφάλαιο που εμείς προτείναμε στην πολιτική δικονομία επειδή δεν υπήρχε χρόνος, τώρα υπάρχει χρόνος, ελάτε να το συζητήσουμε. Αυτή λοιπόν είναι σε γενικές γραμμές συμφωνία την οποία πετύχαμε. Κάτι γνώμη δεν συγκρίνεται με οτιδήποτε προηγούμενο. Ακούω διαρκώς κάποιους πολιτικούς άλλων κομμάτων να λένε κάνατε, της λαϊκής ενότητας, κάνατε μια συμφωνία πολύ χειρότερη από τις προηγούμενες. Μου φαίνεται ότι αυτό είναι τελείως λάθος. Και περνάω στην επόμενη μέρα. Δηλαδή, ευχαριστώ. Λοιπόν, μήπως από εδώ και πέρα, γιατί και αυτό λέγεται, οι πολιτικές κοινές, αφού έχουμε τη συμφωνία και δεχόμαστε να εφαρμόσουμε, τι διαφορά θα έχει η Νέα Δημοκρατία, το ΣΥΡΙΖΑ κτλ. Η απάντηση βγαίνει από αυτά που σας είπα προηγουμένως, ότι η νέα συμφωνία έχει θέματα ανοιχτά. Το πώς θα διαμορφωθεί το Ταμείο για την αξιοποίηση της περιουσίας έχει πολλές εκδοχές. Μπορεί να φτιαχτεί ένα νέο ΤΑΙΠΕΔ και μπορεί να φτιαχτεί κάτι το οποίο θα πλουτίνει τη χώρα χωρίς να σπαταλήσει την περιουσία της. Το ένα είναι τελείως διαφορετικό από το άλλο. Μετά είναι το θέμα της αναδιάρθρωσης του χρέους. Αυτό θα χρειαστεί πάλι. Δεν μπορούν να το δεχτούν εύκολα. Θα χρειαστεί και πάλι να υπάρξει μια πολιτική η οποία να μην έχει καμία δέσμευση και καμία εξάρτηση από μεγάλα διεθνή οικονομικά συμφέροντα προκειμένου να διαμορφώσει μια πολιτική αναδιάρθρωσης χρέους. Δεν λέω καμία δέσμευση από συμφέροντα, εννοώ ακόμη και εργαλεία και προϊόντα και ομόλογα και το ένα και το άλλο, προκειμένου να μπορέσει να φτάσει σε ένα κούρεμα χρέους, το οποίο κούρεμα δεν είναι όπως το προηγούμενο με το PSI που έπληξε μόνο τα ασφαλιστικά ταμεία. Θα έχουμε μπροστά μας θέματα εργασιακά. Επίσης, έστω και ως δευτερεύον, αν θέλετε δείτε, το θέμα της πολιτικής δικονομίας. Το θέμα της διαχείρισης των ποσών τα οποία θα προκύψουν στην περίπτωση της υπέρβασης του κατοφλιού του πλεονάσματος. Σε όλα αυτά τα θέματα νομίζω ότι η πολιτική των κομμάτων που υπάρχουν σήμερα είναι καταστατικά διαφορετική. Αυτό μόνο διαφοροποιεί, ας πούμε, το ΣΥΡΙΖΑ από τη Νέα Δημοκρατία, το ΠΑΣΟΚ, το Ποτάμι κλπ. Όχι βέβαια, διότι πάση περιπτώσει η εθνική πολιτική, η κοινωνική πολιτική δεν είναι μόνο ότι έχει σχέση με τα μνημόνια και με τις τράπεζες. Ξέρετε, θα σας πω προηγουμένως βεβαίως ότι το κατεξοχήν όφελος της συμφωνίας που έγινε είναι και η ανακεφαλαιοποίηση των τραπεζών. Έτσι, το ότι υπάρχει χρηματοδότηση με την οποία ανακεφαλαιοποιούνται τα ποσά τα οποία χάθηκαν και βέβαια έχουμε το όφελος ότι τα λεφτά που δανειζόμαστε είναι με επιτόκιο 1,5%, ενώ αυτά τα οποία έχουμε να αποπληρώσουμε είναι με ψηλό επιτόκιο. Όμως, ποιες άλλες διαφορές έχουμε τα λεφτά. Δεν έχουμε διαφορές στο μεταναστευτικό. Είχαμε μια πολιτική μέχρι σήμερα, μέχρι δηλαδή την κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, που πίστευε ότι όλα είναι απλά. Φρούρηση στο συνόρο και τελείωσε. Αποδείχθηκε ότι η φρούρηση στο συνόρο είναι αδύνατη. Γιατί φτάνει να ξεβράζει πτώματα παιδιών της ακρογελιάς. Γιατί τα σύνορα είναι εκτεταμένα. Και διότι το μεταναστευτικό ρεύμα είναι παγκόσμιο και τεράστιο. Απεσιόδοξο σήμερα. Μπορεί το ρεύμα των Σύρων να περάσει, να τελειώσει ο πόλεμος στη Συρία. Δίψα δεν θα έχουμε στην Αφρική. Έτσι όπως τα πάμε με το περιβάλλον. Που το πράσινο με συγχωρείτε το περιφρονούμε και βλέπουμε τις επιπτώσεις στο κλίμα αύριο μεθαύριο.
και πώς θα σταματήσουμε τη ροή των ανθρώπων οι οποίοι θα φεύγουν από τις χώρες τους γιατί δεν έχουν νερό να πιούν γιατί θέλουν να την τύψη. Θα έχουμε τέτοια κύματα. Επομένως η πολιτική μας πρέπει να είναι πιο ευέλικτη. Μόλις τώρα άρχισε να αναπτύσσεται μια πολιτική και από τον ευρωπαϊκό χώρο που δείχνει ότι κατανοεί πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα και ότι μια χώρα μόνη της δεν μπορεί να το διαχειριστεί. Είναι ένα θέμα το οποίο η παρούσα κυβέρνηση που προσπαθεί και ανθρώπινες συνθήκες να δημιουργήσει σε κάποιους χώρους όσο μπορεί με τις μικρές οικονομικές δυνατότητες, αλλά και προσπαθεί και να πείσει τους Ευρωπαίους ότι ο κόσμος πρέπει να φτάσει εκεί όπου θέλει και όπου οι πληθυσμοί έχουν μικρότερη επικοινωνία από τη δική μας χώρα και που δεν υπάρχει κρίση. Νομίζω ότι αυτή η πολιτική είναι πολύ διαφορετική από προηγούμενη. Στο Υπουργείο Δικαιοσύνης δεν είχε μια τελείως διαφορετική πολιτική από τη Νέα Δημοκρατία. Θα σας πω δύο λόγια παραπάνω για το Υπουργείο Δικαιοσύνης γιατί με αφορά. Αλλά σκεφτείτε, ποιες ήταν οι προτεραιότητες του ΣΥΡΙΖΑ. Η κατάργηση του μετράγου στα νοσοκομεία. Η κάρτα σύντησης, την οποία τόσος κόσμος πήρε. Η επιστροφή όσων έχασαν χωρίς ουσιαστική αξιολόγηση τις θέσεις τους από το δημόσιο διαθέσιμη ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο. Σε όλα αυτά τα θέματα η πολιτική με τη Νέα Δημοκρατία, με το Ποτάμι, μάλλον και με το Πασόκ, είναι τελικά διαφορετική. Τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ? Ο ΣΥΡΙΖΑ λέει θέλω ένα κράτος το οποίο να εξυπηρετεί τον πολίτη. Δηλαδή θέλω νοσοκομεία, σχολεία, θέλω πολιτισμό που να εξυπηρετούν τον πολίτη. Από εκεί και πέρα υπάρχει και ιδιωτική αγορά. Ας υπάρχουν και ιδιωτικές κλινικές. Δεν μπορούμε να σταματήσουμε την ιστορία. Αλλά εμείς θέλουμε ισχυρό κράτος. Η Νέα Δημοκρατία θέλει να μικρύνει το κράτος. Τι θα πει μίκρυμα του κράτους? Θα πει λιγότερα νοσοκομεία. Για να σας το πω έτσι με το πιο απλό απ' όλα, η νοσοκομεία με λιγότερο εξοπλισμό, με λιγότερα υλικά πρώτης ανάγκης, με λιγότερους γιατρούς, με λιγότερους νοσοκόμους. Και το ίδιο αφορά και τις υπόλοιπες από τις βασικές κρατικές υποδομές. Η Νέα Δημοκρατία έχει ένα πρόβλημα με την λέξη συνδικαλισμός. Ακούει συνδικαλιστής και έχει ένα αρνητικό ρεφλέξ. Η θέση του ΣΥΡΙΖΑ είναι ότι χρειαζόμαστε στον χώρο του έναν τίμιο και καθαρό συνδικαλισμό. Ο συνδικαλισμός είναι ένας τρόπος που ο απλός πολίτης, ο απλός εργαζόμενος, που μόνος του είναι αδύναμος και δεν μπορεί να τα βάλει με το θηριώδες κράτος, με τη θηριώδη επιχείρηση, μπορεί να περάσει τα μηνύματά του και να έχει μια αντιπραγματευτική δύναμη, ως έναν βαθμό να πιέσει. Αυτός ο διαμεσολαβητής της δημοκρατίας είναι ο συνδικαλισμός. Αυτό δεν το καταργούμε. Ούτε τους καθαρίζουν τους συνδικαλιστές όπως είναι το 1950 στην Καλιφόρνια ή στο Πόλεμο ή οπουδήποτε αλλού με τους γκάξτερς. Δεν λέω ότι αυτό γίνεται τώρα, αλλά θέλω να δείξω ότι η πολιτική του ξεκαθαρίσματος του συνδικαλισμού ήταν μια πολιτική η οποία οδήγησε σε μεγάλα προβλήματα τις χώρες τις οποίες αναπτύχθηκε γιατί τις άφησε χωρίς λαϊκές άμυνες. Λοιπόν, αυτά είναι διαφορές σημαντικές και περνάω στη δικαιοσύνη. Ποιος δεν έχει ακούσει ότι με νόμο Παρασκευόπουλος λέγομαι, απολύθηκαν κάποιοι κρατούμενοι, οι οποίοι μόλις βγήκαν έξω κάνανε άγρια φωνικά. Ο ένας βαρώνος της κοκαίνης, οι άλλοι φωνιάδες της Ύδρας, άλλοι της Θεσσαλονίκης και ένας δήμαρχος της Θεσσαλονίκης επίσης βγήκε με τον καταραμένο νόμο Παρασκευόπουλου. Τα άκουσα τώρα. Να σας πω τώρα και την αλήθεια. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, ο νέος νόμος πραγματικά καινοτόμησε θεσπίζοντας νέες κατηγορίες ανθρώπων που μπορούν να έχουν απόλυση μετά από ένα χρονικό διάστημα από την κράτησή τους. Αυτές οι νέες κατηγορίες είναι οι ανάπηροι, συζητήθηκε πολύ η περίπτωση Ξηρού, οι ανήλικοι και οι λεγόμενοι φιλοξενούμενοι. Ποιοι είναι οι φιλοξενούμενοι? Το λέω τάχιστα για όσους δεν ξέρουν. Στις φυλακές μας υπάρχουν αλλοδαποί, οι οποίοι έχουν, όπως συνήθως συμβαίνει για τους αλλοδαπούς, σχεδόν πάντα συμβαίνει και παρεπόμενη ποινή απέλασης, όταν τελειώσει η ποινή τους, οι οποίοι όμως δεν μπορούν να απελαθούν. Δεν είναι Αλβανοί που μπορούμε και εκτελούμε με την Αλβανία απελάσεις, δεν είναι Γεωργιανοί που έχουμε μια συνεννόηση και εκτελούνται απελάσεις, είναι Πακιστανοί. Είναι, τι να πω, από την Αιθιοπία, είναι από την Ερυθρέα, είναι από το Αφγανιστάν. Πώς να σου απελάσει, αδύνατο.
Δεν έχει σύμβαση, δεν τους παίρνουν, δεν μπορεί να τους πάσει εκεί, θα τους πάσει μέχρι τα σύνορα, θα γυρίσουν από δίπλα. Άρα εγκαταλείπεις καν και τα έξοδα και τους κόπους της απέλασης. Όταν ξέρεις δεν μπορεί να τους απελάσει, είναι μία απελάσιμη. Τι κάνουμε λοιπόν την ώρα που είναι μία απελάσιμη, τους κρατάμε στο ίδιο κελί φυλακισμένους. Κοιτάξτε αυτό. Καταλαβαίνετε ότι αν κρατάς σε ένα κελί τον άνθρωπο του οποίου η ποινή τελείωσε, και τελείωσε όχι επειδή φτάσαμε σε ένα όριο πώλησης, επειδή τελείωσε εντελώς, και εσύ τον κρατάς στο ίδιο κελί με τους ίδιους όρους, δεν επιτρέπεται το κράτος δικαίου. Δεν επιτρέπεται το ελληνικό σύνταγμα, δεν επιτρέπεται και από την σύμβαση, την Ευρωπαϊκή Σύμβαση για τα δικαιώματα του ανθρώπου. Δεν μπορούσε να συνεχιστεί. Είχαμε βάλει ένα όριο να τους κρατάμε φυλακισμένους 18 μήνες αυτούς που είχαν τελειώσει οι ποινές τους. Το κάναμε 1 ή 2 μήνες. Δηλαδή, αν συνεργάζονται για να φύγουν έξω, βγαίνουν στον 1 μήνα. Αν δεν συνεργάζονται, βγαίνουν στους 2 μήνες. Έτσι βγήκαν πολλοί από τις φυλακές. Εκατοντάδες. Αυτή ήταν η κατηγορία με την οποία βγήκαν περισσότεροι. Αντίθετα με τους ανηλίκους και τους αναπήρους, αυτοί που βγήκαν δεν ήταν πολλοί, ήταν καμία 50. Με αυτές τις κατηγορίες, ναι, βγήκαν κάποιοι άνθρωποι με τον τελευταίο νόμο του ΣΥΡΙΖΑ. Για να το πω έτσι, γιατί και εμένα δεν μου αρέσει να ονοματίζονται οι νόμοι με ένα πρόσωπο, δεν έχουν δουλέψει πολύ για αυτούς, έτσι. Όπως όλοι οι άλλοι. Αυτοί που σκότωσαν στην Ύδρα, στη Θεσσαλονίκη, ο βαρώνας κοκαίνης, δεν βγήκαν με τις καινοτομίες αυτού του νόμου, βγήκαν με ρυθμίσεις για απόλυση, οι οποίες υπήρχαν και προηγουμένως. Εξηγήθηκε αυτό 1-2 φορές και απομένανε. Και δελτίο τύπου βγήκε. Ο τύπος δεν ακούει. Ο κίτρινος τύπος αναπαράγει την αρχική βίωση, την αρχική είδηση, αδιαφορώντας για την αλήθεια. Ο βαρώνας κοκαίνης. Ο βαρώνας κοκαίνης είχε ισόβια, τα οποία το 2014, όπως λέγεται λαϊκά, έσπασαν, έγινε πρόσκαιρη η κάθεξή του και με το που έγινε η κάθεξή του πρόσκαιρη, έφτασε ήδη το 2014 στη δυνατότητα να απολυθεί με βάση τον νόμο που ίσχυε τότε, τον 4274. Έχει ένα νόημα να πούμε νόμο Αθανασίου, όπως λένε με νόμο Παρασκευόπουλου, δεν έχει νόημα. Εμένα το θέμα μου δεν είναι για να αμυνθώ σε αυτό που λένε για το ΣΥΡΙΖΑ, να θίξω εγώ τους θεσμούς δικαιοσύνης. Αλλά πραγματικά όλοι οι άλλοι είχαν βγει με θεσμούς απόλυσης οι οποίοι προϋπήρχαν και θα βγαίνανε με το τρόπο, εφόσον η δικαστική κλίση ήταν θετική, γιατί υπήρχε δικαστική κλίση, έτσι. Και με τον προηγούμενο νόμο και σκεφτείτε ότι κάποιοι με αυτούς εκεί τις είδες και να κάνει και κλοπή. Ένα άνθρωπο που κάνει κλοπή δεν μπορεί να του βάλει ισόβια επειδή υποψιάζει ότι αφού βγει ο κλέφτης θα κάνει φωνικό. Δηλαδή και η δικαιοσύνη δεν βλέπω εδώ να έχει μια ευθύνη για το γεγονός ότι γίνανε αυτά τα φωνικά. Συνεχίζω όμως, γιατί το θέμα πραγματικά είναι σημαντικό και απασχολεί την ελληνική κοινωνία και το έχω δει οπουδήποτε έχω βρεθεί. Κοιτάξτε, κανείς δεν θέλει την υποτροπή στο έγκλημα, να βγαίνει ένας στη φυλακή και να σκοτώνει. Πώς μπορείς να την αντιμετωπίσεις? Ποια είναι τα στατιστικά που σου δείχνουν ότι πας καλά? Θα την αντιμετωπίσεις εάν τον κρατήσεις τον άλλον όχι 14 μήνες, όχι 14 χρόνια, αλλά 16? Λάθος. Δεν κερδίζεις τίποτα. Χάνεις αν τον κρατήσεις αντί για 14-16. Γιατί χάνεις? Γιατί όλες οι έρευνες έχουν δείξει ότι η περισσότερη αποτελεσματικότητα απομάκρυνσης από το έγκλημα έχουν οι ποινές μεσαίας διάρκειας, όχι οι μεγάλες. Οι μεγάλες ποινές διαλύουν τον άνθρωπο και ψυχολογικά και κοινωνικά, επιτρέψαν τον να τον κάνει να γρήμει και όταν βγαίνει, η μόνη επανένταξη που μπορεί να κάνει είναι η επανένταξη στις πιάτσες και στις συμμορίες. Αυτή είναι η ιστορία με τις πολύ μεγάλες ποινές. Μπορούμε αυτό να το παλέψουμε? Βεβαίως και μπορούμε, αλλά ο τρόπος δεν είναι το να καταδικάζουμε γενικά την καθημερινή άδεια, την καθημερινή απόλυση. Το οποίο το πολεμήσουμε είναι να έχουμε καταρτήσεις στις φυλακές, ώστε ο άνθρωπος να μην είναι στην καθημερινή αργία και μοναδικό τρόπο να διαχειριστεί την ανία του στη φυλακή να έχει τον εμπλακόντα στα ναρκωτικά και στα φάρμακα, και να έχουμε και δομές επανένταξης την επόμενη μέρα. Όταν θα βγει από τη φυλακή, να στηρίξουμε μια προσπάθεια ο άνθρωπος να μπει στην αγορά, να μπει στην οικογένεια με έναν τρόπο νόμιμο. Έτσι θα έχουμε λιγότερη εγκληματικότητα.
γιατί ατομικές περιπτώσεις βάρβαρων εγκληματιών που είναι αδίστακτοι υπάρχουν. Αλλά γενικά θα έχουμε ένα όφελος. Επομένως, όλη αυτή η ιστορία ότι φταίει ο νόμος του ΣΥΡΙΖΑ επειδή γίνανε κάποια εγκλήματα είναι μια εξαπάτηση του κόσμου προκειμένου να πληγεί η κυβέρνηση αυτή με κάτι το οποίο φαίνεται ότι είναι εντυπωσιακό. Τώρα, τελείωσα βέβαια με ένα θέμα το οποίο αφορά τη δικαιοσύνη. Δεν θέλω να σας κουράσω περισσότερο γιατί έχω μιλήσει πάρα πολύ. Θέλω όμως να σας πω ότι αυτά όλα τα οποία σας ανέφερα δείχνουν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δώσει δείγμα γραφής. Μέσα σε ελάχιστο χρονικό διάστημα, γιατί δεν είχαμε 7 μήνες δουλειάς, οι μήνες δουλειάς ήταν λιγότερο. Στην αρχή χρειαζόταν οργάνωση, στο τέλος δουλεύαμε μόνο για τις διαπραγματεύσεις με τους εταίρους, το μνημόνιο και δεν μπορούσαμε να δουλέψουμε άλλα εθνικά θέματα. 3-4 μήνες δουλειάς είχαμε. Νομίζω ότι έγιναν πάρα πολλά πράγματα και ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή η εγγύηση ότι η χώρα έχει ένα κόμμα το οποίο έχει το ίδιο δρομολογήσει κάποιους οδούς σωτηρίας. Τι κερδίσαμε λοιπόν αυτή τη συμφωνία και με αυτή τη χρηματοδότηση? Κερδίσαμε τη δυνατότητα να αγωνιζόμαστε. Γιατί με τον Brexit δεν θα μπορούσαμε να παλεύουμε. Αυτή τη στιγμή μπορούμε να παλεύουμε. Πιάσαμε πάτο, για να το πω έτσι, το έχετε ακούσει πολλές φορές να λέγεται. Και εγώ πιστεύω ότι είναι η εικόνα ωραία. Πατάμε σε ένα σταθερό έδαφος. Πια επιτέλους δεν πατάμε σε λάσπη και μπορούμε να αγωνιστούμε τώρα για την ανάπτυξη. Τη σωτηρία θα τη φέρει η ανάπτυξη, θα τη φέρει η επόμενη μέρα. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι χρειάζεται και η κοινωνία να στρατευτεί με την έννοια ότι θα προσέξει τι θα ψηφίσει, θα προσέξει πώς αυτή τη στιγμή εμείς μπορούμε να αντιμετωπίσουμε τους κινδύνους τους οποίους έχουν τους εξωτερικούς και τους εσωτερικούς για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε στο μέλλον. Επειδή πιστεύω λοιπόν ότι ο ΣΥΡΙΖΑ που έφερε τη χώρα σε αυτή την κατάσταση που πια έχει μια σταθερότητα και μπορεί να παλέψει το μέλλον, γι' αυτό σας προτείνω να τον ψηφίσετε. Ευχαριστώ πολύ που με ακούσατε. Θα κάνουμε ένα κύκλο, όμως θα δώσουμε μια δυνατότητα για κάποια ερωτήματα. Πολύ λίγα, έτσι. Εγώ θέλω, κύριε Υπουργέ, 2 ερωτήματα να κάνω. Συμφωνώ με τις διαπιστώσεις που κάνατε για τις συνεννοήσεις με την Ευρώπη. Όμως, το θέμα της πολιτικής, της ηγετικής ομάδας της Ευρώπης ήταν γνωστό εκ των προτέρων. Το γεγονός ότι υπερτιμολογούσαμε τις διατάξεις της Ευρωπαϊκής Ένωσης για αλληλεγγύη των λαών, ότι υπερτιμολογούσαμε το πνεύμα δικαιοσύνης που έπρεπε να τους διέπει, τους άλλους, αυτό ήταν που μας δημιούργησε μία καθυστέρηση και το ερώτημα είναι γιατί αυτό το πράγμα, αφού το ξέραμε, δεν το παρακάψαμε για να περιορίσουμε το χρόνο. Και το δεύτερο ερώτημα που σας κάνω έχει σχέση με το δικό σας τομέα ενασχόλησης. Δεν πλανάτε στην κοινωνία τόσο το ερώτημα γιατί έγινε ο νόμος Παρασκευόπουλου, ας το πω κι εγώ έτσι, που άφησε και λοιπά, που είναι παραπληροφόρηση όπως είπατε, όσο το ερώτημα γιατί έστω στο μικρό χρόνο αυτόν, τον ωφέλιμο χρόνο, τον πραγματικό χρόνο των 3-4 μηνών, δεν πήγαμε σε μία διερεύνηση των ζητημάτων διαφθοράς και σε ένα μεγάλο βαθμό, όσο μεγαλύτερο μπορούσαμε, πέραν αυτών που κάναμε, τα 2-3, να τιμωρήσουμε τους ενόχους, ούτως ώστε οι πολίτες να αισθανθούν δικαιωμένοι σε έναν τομέα που μπορούσαμε να το πραγματοποιήσουμε. Αυτά. Ευχαριστώ. Θα απαντήσω και τα 2 σοβαρά ερωτήματα. Λοιπόν, το πρώτο. Στο πρώτο θέμα θα συμφωνήσω, αυτό που λέτε, η υπερτιμολόγηση, υπήρχε μια υπεραισιοδοξία. Πιστεύαμε ότι παλεύοντας
θα μπορούσαμε να τους καταφέρουμε ευκολότερα από αυτό το οποίο συναντήσαμε. Έχετε δίκιο. Να πούμε στο εξής. Εάν ξεκινάς έναν αγώνα χωρίς αισιοδοξία, δεν μπορεί να τις κερδίσεις. Δηλαδή η αισιοδοξία είναι, πώς να το πω, είναι η βενζίνη στη μηχανή του αυτοκινήτου. Δεν θα μπορούσαμε αλλιώς να παλέψουμε. Πρώτο. Δεύτερο, κάτι πετύχαμε όμως με αυτή. Τι πετύχαμε? Το πρωτοφανές. Πρώτη φορά στην Ευρώπη η ομάδα Σόιμπλε, Ντάισελμπλουμ κλπ. Αντιμετώπισε την κόντρα μέσα στον ευρωπαϊκό χώρο. Την κόντρα από τον Ρέντσι, τον Ολάντ και στη συνέχεια στην ομάδα αυτή προσθέθηκε, όχι βέβαια η Ισπανία που ο Ραχόι που ήθελε να υποστηρίζει τον Σόιμπλε Μεθανδόν, αλλά προσθέθηκε λίγο πολύ η Αυστρία, το Βέλγιο και δημιουργήθηκε μια ομάδα χωρών η οποία είπε όχι στο Σόιμπλε και γι' αυτό φτάσαμε στη συμφωνία. Εδώ ο αγώνας του Τσίπρα ήταν πραγματικά δραματικός στο να μπορέσει να φέρει ότι βοήθησε ο Ομπάμα βέβαια. Στο να μπορέσει να δημιουργήσει ένα αντίπαλο δέος στην ομάδα Σόιμπλε. Επομένως, υπήρχε μια υπεραισιοδοξία, αλλά θα έλεγα ότι και από αυτή τη στόχευση που υπήρχε ότι κάτι θα καταφέρουμε, κάτι έμεινε πάντως. Έμεινε μια πρωτοφανής για την Ευρώπη σύγκρουση, όπου κάποιοι πήραν το μέρος της χώρας μας. Τώρα, γιατί όχι διαφθορά? Κοιτάξτε, καταρχήν είχαμε κάποιες νίκες κατά της διαφθοράς. Θα είδατε ότι βρέθηκαν κάποιοι μεγαλόσχημοι να πληρώσουν πολύ ψηλές εγγύησεις και αποζημιώσεις και εγγύησεις προκειμένου να μην διωχθούν. Μέχρι και πρόσφατα είχαμε προηγουμένως 1,5 εκατομμύριο, τώρα να μην θυμίσω το όνομα. Πρέπει να σας πω το εξής για τη διαφθορά. Η καταπολέμηση της διαφθοράς δεν είναι εύκολο να δείξει αποτελέσματα μέσα σε 3 μήνες. Έχουμε υποθέσεις οι οποίες έχουν βαλτώσει το χώρο της δικαιοσύνης. Πώς το πολεμάς αυτό? Ένας τρόπος είναι με τις κρίσεις. Άλλη ηγεσία δικαστηρίων, άλλοι αντιπρόεδροι, για να μπορέσει να υπάρξει μια ανανέωση και μια επιτάχυνση. Αυτό ακόμη δεν πρόλαβε καν να γίνει. Μόνο η κρίση της Προέδρου του Αρίου Πάγου πρόλαβε να γίνει. Επομένως, εδώ εγώ ήμουν μάρτυρας μιας ιστορίας όπου στήθηκαν οι υποδομές για να βγει άκρη από τη λίστα Λαγκάρτ, για να μπορέσουν να υποθέσεις φοροδιαφυγής και άλλες να φανούν στο προσκήνιο. Γίνανε βήματα σε πολλές υποθέσεις και στην υπόθεση Μάρφιν Κύπρου και στην υπόθεση των Λέοπαρτ άρχισε κάτι να φαίνεται στην υπόθεση των υποβρυχίων. Η δικογραφία ήρθε από τον εισαγγελέα στον Υπουργό Δικαιοσύνης, ο οποίος τη διαβίβασε στη Βουλή αμέσως. Στέρηση του. Δεν λέω. Βουλή για τη στέρηση, όχι κυβέρνηση. Αλλά θέλω να σας πω ότι αυτή τη στιγμή πολλά σκάνδαλα τα οποία είχαν βαλτώσει έχουν επανακινητοποιηθεί. Σε ορισμένες περιπτώσεις δεν είναι εύκολη η κινητοποίηση, αλλά σε κάποιες έχει προχωρήσει. Δεν είναι εύκολη γιατί? Διότι με βάση το σύνταγμά μας η κυβέρνηση δεν μπορεί να επεμβαίνει στο έργο της δικαιοσύνης που είναι ανεξάρτητη. Αλλά όπου αυτό ήταν δυνατό θεσμικά έγινε, γι' αυτό και έχουμε αυτή την πρόοδο. Μου ανέφερες προηγουμένως 3 παραδείγματα για το τι είχαμε να αντιμετωπίσουμε όταν μιλούσαμε με τους ξένους. Η τέταρτη εκδοχή δεν συζητήθηκε καθόλου. Το γεγονός ότι η χώρα θα μπορούσε να κηρύξει χρεοκοπία εντός ευρώ και να δούμε μετά πώς θα αντιδρούσαν οι Ευρωπαίοι, πού θα πήγαινε το ευρώ και τι θα γινόταν. Αυτό ξαφνικά το χάσαμε τον ορίζοντα, εξαφανίστηκε. Δεύτερον, όλοι λέγανε ότι βάσει ευρωπαϊκών συνθηκών καμία χώρα δεν βγαίνει από το ευρώ αυτοβούλος και κανένα Σόιμπλε δεν μπορεί να την πετάξει. Επομένως, μήπως εκεί η υποχώρηση που κάναμε ήταν λίγο μεγαλύτερη από ό,τι έπρεπε στο τέλος και τιμήσαμε λιγάκι Σαμαρά? Γιατί και η όλη τοποθέτηση που ακούω σήμερα, δυστυχώς, μου θυμίζει λίγο Νέα Δημοκρατία. Τελευταίο ερώτημα. Ο ΣΥΡΙΖΑ έβαλε ένα σποτάκι πριν από λίγα λεπτά, το είδα στο κινητό μου, που μιλάει για τη λίστα Λαγκάρτ. Συζητιέται ότι η λίστα Λαγκάρτ μπορείς να πιάσεις ανθρώπους από εκεί μέσα μέχρι τέλος του 2015. Αυτό δεν ξέρω αν ισχύει ή όχι. Αν αυτό το πράγμα ισχύει,
θα μπορέσει ο ΣΥΡΙΖΑ να καθαρίσει τις 2.062 υποθέσεις που είναι στο σποτάκι, ή θα βρεθούμε να κουβεντιάζουμε εδώ του χρόνου, παιδιά δεν προλάβαμε, δεν είχαμε χρόνο. Αυτά. Ευχαριστώ. Εγώ ευχαριστώ. Πρώτον, το χρεοκοπία εντός ευρώ περίπου έγινε. Όταν εμείς είπαμε δεν πληρώνουμε το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο ούτε τις δόσεις της Ευρωπαϊκής Τράπεζας, και η Ευρωπαϊκή Τράπεζα, ο Ντράγκη, είπε δεν σας δίνω φράγκο και εμείς δεν έχουμε λεφτά να πληρώσουμε τους μισθούς, φτάσαμε στο σημείο που λέτε. Αυτό που λέτε ότι γιατί το ξεχάσαμε, το κάναμε ήδη, αγαπητέ σύντροφε. Το αποτέλεσμα ποιο ήταν? Επί 2 μήνες ο Μάρδας έψαχνε φραγκοδίφραγκα προκειμένου να βγάλουμε να πληρώσουμε τους μισθούς, γιατί υπήρχε πολιτική απόφαση, τους μισθούς θα τους πληρώσουμε, τις δόσεις δεν θα τις πληρώσουμε. Και μη έχοντας πλέον τη χρηματοδότηση των τραπεζών, φτάσαμε, μη έχοντας αποθεματικά στις τράπεζες, γιατί τα στραγγίξαμε, επειδή δεν έστελνε λεφτά στις τράπεζες ο Ντράγκη, φτάσαμε στο capital control, το οποίο ο κόσμος δεν ήθελε. Δεν είναι λοιπόν τόσο απλά τα πράγματα. Το δεύτερο ερώτημα για την λίστα Lagarde. Κοιτάξτε, καταρχήν αυτό το οποίο λέτε μπορεί να ισχύσει, νομίζω σε λίγες. Δηλαδή, η παραγραφή των υποθέσεων της λίστας Lagarde δεν γίνεται στο τέλος του 2015, διότι το θέμα είναι ποια είναι η αξιόπινη πράξη η οποία αποκαλύπτεται ότι έχει γίνει. Το θέμα δηλαδή δεν είναι ποιο είναι το αξιόπινο της δημιουργίας της ίδιας της λίστας, της ένταξης στη λίστα. Αυτό είναι το αξιόπινο κατά του Φαρσιανή και δεν μας ενδιαφέρει. Το θέμα είναι ποιο είναι το αξιόπινο της πράξης την οποία έχει τελέσει αυτός που αναφέρεται στη λίστα. Λοιπόν, εγώ έτσι όπως έχω δει τα ποσά, σχεδόν όλα τα ποσά είναι τόσο ψηλά, είναι πάνω από το όριο των 73 των 125.000 ευρώ, όπου να πηγαίνουμε στο κακούργημα και η παραγραφή να είναι 15 ετής. Επομένως, δεν βλέπω να υπάρχει θέμα παραγραφής για τις πράξεις οι οποίες θα βρεθούν. Βέβαια θα γίνει διερεύνηση και μπορεί να μην έχουμε κάνει τίποτα. Αλλά ανάλογα με την πράξη που θα βρεθεί, η οποία μπορεί να είναι φοροδιαφυγής μεγάλης κλίμακας, είτε μπορεί να είναι εξέπλυμα βρώμικου χρήματος, είτε μπορεί να είναι δωροδοκία, είτε απιστία, επειδή είναι μεγάλα τα ποσά, δεν βλέπω ότι θα υπάρχει παραγραφή. Κατά τα λοιπά, μέχρι σήμερα θα θυμόσαστε ότι δεν είχε γίνει τίποτα. Τώρα τουλάχιστον κάποιες υποθέσεις προχώρησαν, ελέγχθηκαν. Και ελπίζω ότι από την ώρα που στήθηκαν οι δομές θα έχουμε κάθε μέρα, όπως άρχισε και συμβαίνει αυτό πια, και περισσότερες υποθέσεις ανθρώπων οι οποίοι είτε πηγαίνουν και πληρώνουν για να απαλλαγούν από ευθύνες, είτε θα καθίσουν σιγά σιγά στο καμίνι. Εγώ θα με ρωτήσω για τη δημόσια διοίκηση. Τελωνία, λιμεναρχία, δημόσια διοίκηση, ο πολίτης να μπορεί να αισθανθεί ότι εξυπηρετείται και έχει δικαίωση μέσα εκεί και δεν θα υπάρχουν αυτά που υπήρχαν μέσα με τους ίδιους που έχουμε μέχρι σήμερα και δεν έχουμε καμία, να έχουν μια πληροφόρηση στο πώς λειτουργούν αυτές τις υποθέσεις. Και η άλλη πλευρά είναι ότι πότε θα φτιάξουμε πρωτογενή προϊόν. Είμαστε μια χώρα αγροτική. Η αγροτιά, αλληλεία και τεχνολογία. Για να μπορέσουμε να έχουμε εισοδήματα για να ανταποκριθούμε για τις υποχρεώσεις που έχουμε στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Λοιπόν, έχετε δίκιο. Το δημόσιο μας δεν λειτουργεί όπως θέλουμε. Δεν θα τα ρίξουμε όλους τους ξένους. Και εμείς εδώ έχουμε προβλήματα. Εγώ δεν έχω πρόβλημα με την αξιολόγηση. Εγώ έχω πρόβλημα με την άδικη αξιολόγηση των δημόσιων υπαλλήλων. Αξιολόγηση της δουλειάς. Με κριτήρια ουσιαστικά αποτελεσματικότητα στην εξυπηρέτηση του πολίτη πρέπει να υπάρχει. Άλλο θέμα το να γίνεται μια ισοπεδωτική αξιολόγηση με γενικευμένα οριζόντια κριτήρια να διώχνονται άνθρωποι, και άλλο να έχουμε ανθρώπους οι οποίοι είναι φευγάτοι, χαμένοι, δεν πατάνε στα γραφεία τους και πληρώνονται και δεν εξυπηρετούν το πολίτη. Χρειάζεται πραγματική αναδιάρθρωση και θα έλεγα ότι εδώ μέχρι χρειάζεται και κοινωνική συμμετοχή και να λυθεί το πρόβλημα, αλλά οπωσδήποτε και πολιτική βούληση. Δεν το έχουμε αυτό το πράγμα. Τώρα, το πώς θα μπορέσουμε να έχουμε παραγωγή. Κοιτάξτε, αυτό που προσπάθησα να πω πριν πήγαινε εκεί. Δηλαδή, για να φτάσουμε πια να έχουμε παραγωγικότητα, θα πρέπει τώρα να σκεφτούμε ότι έχουμε ένα σταθερό πλαίσιο το οποίο μας επιτρέπει να στρέψουμε όλοι μας την προσοχή στη γη και στη βιομηχανία. Το πακέτο Juncker, αυτό το οποίο λέγεται πακέτο
και το Juncker τι είναι 35 δισεκατομμύρια δραχμές τα οποία θα διατεθούν για αναπτυξιακά έργα. Αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο το οποίο μπορεί να βοηθήσει την ανάπτυξη. Και εδώ είναι ένα ακόμα θέμα στο οποίο νομίζω ότι οι πολιτικές των κομμάτων δεν είναι ίδιες. Το θέμα είναι τα χρήματα τα οποία δίνονται για ΕΣΠΑ, για ανάπτυξη, να διατεθούν με έναν τρόπο που πραγματικά να βοηθήσει τη χώρα και όχι απλώς να καταναλωθούν ώστε πρόσχερα με τρόπο αξιόπινο ή έστω και με τρόπο μη αξιόπινο να υπάρχουν κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι θα έχουν ένα άμεσο όφελος και μετά η χώρα να μην μείνει τίποτα. Εμείς κοιτάξτε, αναπτυξιακά έργα ευρωπαϊκά τα οποία έχουν ξεκινήσει, ας πούμε η ηλεκτρονική διασύνδεση των δικαστηρίων, το οποίο έχει ξεκινήσει η Νέα Δημοκρατία. Τα συνεχίσαμε χωρίς καμία διακοπή. Γιατί τη χώρα τα χρειάζεται. Ό,τι όμως φαινόταν ότι είναι έργο βιτρίνας, ότι δεν καλύπτει ανάγκη, να σας πω στο Υπουργείο Δικαιοσύνης. Έχουμε στην Ελλάδα μία φυλακή στη Δράμα και μία φυλακή στην Κασάνδρα, το παράρτημα Ξεροφόντος, ίσως το έχετε δει μπαίνοντας δεξιά, που είναι στα 5 χιλιόμετρα περίπου, λιγότερο, οι οποίες είναι άδειες. Και έχουμε και φυλακές οι οποίες έχουν άδειες πτέρυγες. Γιατί δεν έχουμε προσωπικό, το προσωπικό δεν φτάνει ούτε για τις πτέρυγες οι οποίες λειτουργούν, για τις φυλακές που λειτουργούν. Δηλαδή και να διοριστούν άλλοι 1000 άνθρωποι, θα πρέπει να ενισχύσουν τους φύλακες που είναι μέσα και είναι με συσχετισμούς προβληματικούς με τους κρατούμενους. Έτσι. Λοιπόν, ενώ την κατάσταση αυτή, εγώ βρήκα ως έργο ΕΣΠΑ για χρηματοδότηση το χτίσιμο νέας φυλακής. Λοιπόν, αυτό είναι κάτι το οποίο θα παιχτεί τώρα. Θέλει προσοχή πραγματικά αυτό που λέτε και αγώνα. Καλησπέρα σας κύριε Υπουργέ. Είμαι ο Θανάσης Κουλίτσος από την Ορμήλια, ένας άνθρωπος που μεγάλωσε σε πόλεις. Και έχω 5 χρόνια που γύρισα στο χωριό μου και καταπιάστηκα με τα αγροτικά. Ελλάδα, μια χώρα 11 εκατομμυρίων ανθρώπων περίπου, 5 στην Αθήνα, 1 στη Θεσσαλονίκη. Πολύ μεγάλο πρόβλημα. Μία λύση λοιπόν για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας που λέμε είναι η μεταφορά νέων ανθρώπων από τις 2 μεγάλες πόλεις στα χωριά. Οι συνθήκες, η αλήθεια είναι ότι είναι πάρα πολύ δύσκολες. Τι συναντάει ένας νέος άνθρωπος? Συναντάει προβλήματα με τη γη όσον αφορά το ιδιοκτησιακά, κληρονομικά προβλήματα, διεκδικήσεις και αντιδικίες, δικαστήρια που κρατάνε 20 και 25 χρόνια. Και πέρα από αυτό, συναντάει και ένα τεράστιο κύκλωμα διαφοράς όσον αφορά την αυτοδιοίκηση. Το ερώτημά μου που τίθεται είναι το εξής. Πιστεύετε ότι η σημερινή δομή της δικαιοσύνης και η σημερινή της λειτουργία επαρκούν για να αντιμετωπίσει ένας άνθρωπος που έχει καλή θέληση στη θέση σας να αντιμετωπίσει αυτή την κατάσταση? Αν δεν επαρκούν, ποια πιστεύετε ότι είναι στρατηγική και τι ακριβώς ποια θα είναι η τομή που πιστεύετε ότι πρέπει να γίνει στη δικαιοσύνη για αυτόν τον σκοπό? Λοιπόν, θα σας πω. Αυτό στο οποίο είναι ευκολότερο να απαντήσω στο ερώτημά σας είναι η ανάγκη της επιτάχυνσης της δικαιοσύνης, η οποία δεν δίνει λύσεις, όπως το λέτε. Η επιτάχυνση είναι ένα θέμα το οποίο προϋποθέτει προσέγγιση πολύπτυχη. Δηλαδή, δεν μπορείς να κάνεις νόμους σαν τέλος πάντων, σαν ένας μαθητευόμενος μάγος νομοθεσίας και να πεις ότι εγώ θα σπίσω αυτό και θα έχω επιτάχυνση. Δεν γίνεται. Γιατί? Διότι δεν φτάνει να έχουμε ένα νόμο που προβλέπει ότι οι δίκες θα γίνονται γρηγορότερα ή ότι οι ανακρίσεις θα τελειώνουν ταχύτερα στα γραφεία. Θα πρέπει να έχει και προσωπικό να το χαιρετήσει. Άρα θα πρέπει να κάνει μια μεταρρύθμιση που να έχει σχέση και με την νομοθεσία και να έχει και νομοθετικές πτυχές και να αφορά τη λειτουργία των δικαστηρίων και να αφορά και τη διοίκηση. Εάν δεν παλέψει και τα 3 και αφήσει ένα απ' έξω, ένα και μόνο, φτάνει να σου τεινάξει στον αέρα όλη την προσπάθεια της επιτάχυνσης. Τώρα, αυτό που ζητάς είναι κάτι, σύντροφε, το οποίο δεν μπορεί να γίνει γρήγορα. Εγώ δεν θα πω ότι αυτό θα μπορούσε να γίνει σε ένα χρόνο. Δεν θα μπορούσε. Τι έχει γίνει? Στο Υπουργείο Δικαιοσύνης γίνονται ομάδες εργασίας για να δουλέψουν αυτό. Κάτι χειροπιαστό είναι η ομάδα που δουλεύει την ηλεκτρονική διασύνδεση των δικαστηρίων. Θα οδηγήσει σε μια επιτάχυνση.
και πήραμε 3 εξειδικευμένα μέτρα τα οποία επιταχύνουν τη δικαιοσύνη. Είναι όμως εξειδικευμένα. Δεν λέω ότι θα λύσουν το πρόβλημα γενικά. Ποια είναι? Διαταγή πληρωμής κατά του δημοσίου, ταχύτερα κατά του δημοσίου. Το πτωχευτικό δίκαιο το νέο, όπως σας είπα, είναι πολύ ταχύτερο και η διαδικασία στα ελληνοδικεία με ταχύτερες δικασίμους. Αυτό έγινε και τέλος. Είναι ένα χειροπιαστό έργο να μπορεί να πει η κυβέρνηση να κοιτάξτε εδώ πέρα κάτι κάναμε. Αλλά είναι λίγο. Γιατί η επιτάχυνση της δικαιοσύνης πρέπει να αφορά όλα τα δικαστήρια, τα διοικητικά, τα πολιτικά, τα ποινικά κτλ. Αυτό είναι δουλειά. Δηλαδή αυτό που εμείς κάναμε στο Υπουργείο είναι να στήσουμε ομάδες εργασίας, κάθε μία για ένα διαφορετικό τομέα της δικαιοσύνης και τις στήσαμε τελείως εντεγραμμένο. Και γιατί ξέρετε και η διοίκηση δυστυχώς έχει κάποιους χρόνους. Δηλαδή μέχρι να βρούμε γενικούς γραμματείες, μέχρι να βρούμε συμβούλους, να πάμε στη Βουλή, να ψηφιστούν, να βρουν τα προεδρικά διατάγματα με τη σύνθεση των επιτροπών. Ο χρόνος δυστυχώς ήταν λίγος, άρχισαν να δουλεύουν όλες οι επιτροπές και διακόπτει το έργο τους. Εγώ αυτό το οποίο μπορώ να σας πω είναι ότι αυτό το έργο το οποίο ξεκίνησε την επιτάχυνση πρέπει οπωσδήποτε να συνεχιστεί. Είτε είμαι εγώ στο Υπουργείο, είτε οποιοδήποτε άλλος και δημιουργήσει άλλες επιτροπές, νομίζω ότι πρέπει να προχωρήσει την διατεύθυνση. Και βέβαια δεν είναι μόνο το θέμα το ποσοτικό, είναι και το ποιοτικό. Αυτό έχει σχέση με αυτά που είπαμε προηγουμένως, με τις κρίσεις στα δικαστήρια, με την προσπάθεια ενός εκδημοκρατισμού. Η αυτοδιοίκηση στο δικαστήριο μπορεί να βοηθήσει. Δεν ξέρω αν προσέξετε τώρα. Είχαμε μια πρόοδο στην Ίστα Λαγκάρντ, επειδή πήγε στο Παρίσι και έκανε ανακρίσεις ο προϊστάμενος της Αγγελίας Πρωτοδικείου Αθηνών. Δηλαδή, ένας δικαστής εκλεγμένος δημοκρατικά ως προϊστάμενος. Αυτός έκανε την κρίση. Η δημοκρατία στον χώρο της δικαιοσύνης είναι αυτή που έκανε το δραστικό βήμα αυτή τη στιγμή. Με τέτοια βήματα. Εδώ πάντως χρειάζεται ένας χρόνος. Καλώς ορίσατε. Να είστε καλά. Με το καλό θα φύγετε. Καλώς ορίσατε και όλοι οι υποψήφοι. Σας ευχαριστούμε. Εγώ είμαι εδώ, μειώντας ΣΥΡΙΖΑ, με καρτελάκι, αλλά ψηφίζω ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί? Φαντάζομαι όλοι όσοι σας κάνανε ερωτήσεις και όλοι όσοι προβληματίζονται και δεν σας κάναν, το ίδιο κάνουν, γι' αυτό είμαστε εδώ, γιατί κατανοούμε την πίεση που υποστήκαμε σαν χώρα και σαν κοινωνία όλο το προηγούμενο διάστημα, όλα τα προηγούμενα χρόνια τα ζήσαμε. Και μερικοί νέοι τα ζήσαν λίγο λιγότερα και εμείς πάρα πολύ περισσότερο. Κατανοούμε ότι είναι πάρα πολύ λίγος ο χρόνος με όλες τις συμπιέσεις που υπέστη η κυβέρνηση Τσίπρα, η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ, για να αντιδράσει σε όλα όσα προαναφέρθηκαν. Και κατανοούμε ότι σώθηκε το περιττώνιο της Ελλάδας η ΕΡΤ και αυτό μας φτάνει. Κύριε Παρασκευόπουλε, να είστε καλά όλοι σας. Αυτό, χωρίς ερώτηση. που έκανε το Θανάσης αφορά τους ελεύθερους επαγγελματίες, ιδιαίτερα αυτούς που έχουν κλείσει τα μαγαζιά τους και είναι άνεργοι και οι οποίοι είτε μπήκαν σε ρυθμίσεις, βέβαια το έργο της κυβέρνησης στο μικρό χρόνο που είχε ήταν θετική κατεύθυνση για την αποκωδικοποίηση των οφειλών κτλ. Τα 50.000 ευρώ το αυτόφορο. Αλλά τι γίνεται με αυτούς τους ανθρώπους, αυτούς τους επαγγελματίες, οι οποίοι αν και έχουν κάνει και ρύθμιση, δεν θα μπορέσουν από εκεί πέρα πια να δίνουν. Και νομίζω ότι είναι θέμα οικονομίας αλλά και δικαιοσύνης. Θα έχουμε πρόβλημα κοινωνικό, το οποίο θα πρέπει να προσεχθεί ιδιαίτερα. Εννοείται δεν θα μπορούμε να ανταποκριθούμε ούτε σε 100 δόσεις. Ούτε σε 100 δόσεις. Ναι. Κοιτάξτε, καταρχήν, ας πούμε, από τα επιτεύγματα της κυβέρνησης ήταν οι 100 δόσεις, οι οποίες δώσανε σε πολλούς ανθρώπους τη δυνατότητα να έχουν καθαρό πρόσωπο και να συνεχίσουν να είναι επαγγελματίες στον κοινωνικό χώρο. Νομίζω ότι όταν βρίσκεται ένας άνθρωπος στην θέση του καλόπιστου σε αδυναμία αμφιλέτη, πάντοτε θα πρέπει να γίνεται ένα βήμα. Ας πούμε, ένα βήμα για τον επαγγελματία είναι το νέο πτωχευτικό δίκαιο, το οποίο δίνει πάρα πολύ
πολλές ευκαιρίες στον άνθρωπο που έρχεται σε αυτή τη θέση να μπορέσει να συνεχίσει τη δουλειά του. Προβλέπει για παράδειγμα ότι αν γίνει μια συλλογική συμφωνία με πιστωτές, το δικαστήριο δεν το αναγατεύεται. Και επίσης πριμοδοτεί τις συμφωνίες αυτές. Νομίζω το νέο πτωχευτικό δίκαιο είναι πιο φιλικό. Χρειάζεται και φιλική εφορία βέβαια. Είναι αναμφίβολο ότι η κυβέρνηση θα συνεχίσει όλα αυτά τα μέτρα τα οποία πήρε αυτή και τα οποία νομίζω δεν θα έπρεπε μια άλλη. Και τις 100 δόσεις αναφέρομαι και στην κάρτα σύντησης και στην περίπτωση του εισιτηρίου στα νοσοκομεία. Νομίζω ότι όλα αυτά είναι κατακτημένα για την κυβέρνηση στην παρούσα, εάν συνεχίσει να προσπαθήσει τα μέτρα αυτά να προσθέσει και άλλα και να τονώσει μια οικονομία η οποία πραγματικά είναι σε πολύ μεγάλο κίνδυνο. Θα κάνω μια ερώτηση σχετικά με την αριστερή πλατφόρμα. Για να μπουν και λίγο ορισμένα πράγματα εδώ μέσα, μην λέμε μονάχα αλληλούια. Η αριστερή πλατφόρμα είχε, λέει, μια λύση. Είχε μια πρόταση, μια αντιπρόταση. Η δραχμή. Θυμάμαι το Ρινάλντι, όταν διαχώρισε και αυτό στη θέση του, έβρισε την αριστερή πλατφόρμα, τόσα χρόνια μας έχουν ζαλίσει τον έρωτα με τη δραχμή. Βγαίνουν έξω, κάνουν τη διάσπαση και λείπει η μαχητική τους και επιθετική τους πολιτική υπέρ της δραχμής. Ξαφνικά ακούω ένα λαφαζάνι να ψελίζει κάτι ότι η δραχμή δεν είναι σωτηρία όπως αυτό, αλλά είναι κάτι, ξέρω εγώ, δεν είναι επικίνδυνη, δεν είναι αυτό. Αυτή τώρα, αυτό το πράγμα μου γυρνάει το εξής ερώτημα. Αυτοί μήπως ήταν από καιρό έτοιμοι να φύγουν και περιμέναν την κατάλληλη στιγμή να κλωτσίσουν την καρδάρα? Είχαν δηλαδή ένα πρόγραμμα να βγουν σαν ξεχωριστή πολιτική παράταξη και βρήκαν αυτή την ευκαιρία και κλώτσισαν λοιπόν την καρδάρα και τώρα ψελίζουν, αντί να παρουσιάσουν ένα πρόγραμμα, κάνουν μονάχα κατηγορίες εναντίον του ΣΥΡΙΖΑ. Αυτό είναι το ερώτημα. Νομίζω ότι έχουμε συνειδητοποιήσει ότι το θέμα δεν ήταν εδώ η δραχμή, αλλά το θέμα ήταν η έλλειψη συναλλαγματικών αποθεμάτων. Το θέμα δεν υπάρχει ούτε πρόταση από την πλευρά του, νομίζω, ούτε και λύση. Τώρα, μήπως είχαν την πρόθεση κτλ. Δεν θέλω να κάνω δίκη προθέσεων. Δεν ξέρω. Κάποιοι από αυτούς τους ανθρώπους μπορεί να ήταν καλόπιστοι, να πίστευαν ότι μπορούμε να βγούμε από τον ευρωπαϊκό χώρο, από τη διεθνή οικονομία και να σταθούμε στα πόδια μας. Δεν ξέρω, μπορεί κάποιοι άλλοι μπορεί να αντιστοιχούν στο πρότυπο που λέτε, ότι εξ αρχής είχαν σκοπό να οδηγήσουν τα πράγματα εκεί και ήταν όμως επίσης και αμεπίσης, γιατί ορισμένοι από την αρχή λέγανε δραχμή και έβαζα τελεία. Καμία πρόταση για το τι μπορεί να γίνει την επόμενη μέρα. Αυτό εντάξει, μου ήταν και εμένα σαφές από την πρώτη μέρα. Αλλά το θέμα δεν είναι προθέσεις, το θέμα είναι οι πολιτικές και οι προτάσεις. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι και σύντροφοι, τελειώσαμε με τον κύριο, με τον σύντροφο Νίκολο την εισήγηση, αλλά νομίζω και οφείλω να δώσω τη δυνατότητα σε όποιον από τους υποψήφιους της Καλλιτικής θέλει να σας έσω για ένα λεπτό, πολύ σύντομα, εν ώψη και του αγώνα που έχουμε την Κυριακή, να σας χαιρετήσει. Ας αρχίσουμε με την σειρά που είναι στη λίστα, με την Κατερίνα την Ιγκλέζη. Πρόεδρε και σύντροφοι, καλησπέρα και από μένα. Δεν νομίζω ότι έχω να προσθέσω τίποτα στα τόσο κατατοπιστικά μας τα είπε ο σύντροφος ο Νίκος Παρασκευόπουλος. Αυτό που έχω να πω είναι νομίζω ότι σήμερα μας εξόπλησε με τα όπλα, με τα εργαλεία, τις τελευταίες 3 μέρες που έχουν απομείνει, 4, γιατί θα βάλω και την Κυριακή μέχρι τις 7 το βράδυ, να δώσουμε με όλες μας τις δυνάμεις τη μάχη για να πετύχουμε αυτό που για κάποιους ίσως να φαντάζει ανέφικτο. Είναι όμως και η πεποίθησή μου, γυρνώντας όλες αυτές τις μέρες στα χωριά της Χαλκιδικής και τις συναντήσεις που έχω κάνει με τον κόσμο, η πεποίθησή μου τόσο περισσότερο αυξάνεται. Είναι εφικτό την Κυριακή το βράδυ να έχουμε μια αυτοδύναμη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, μια κυβέρνηση τετραετίας, μια κυβέρνηση που θα πάει αυτή τη χώρα μπροστά. Είναι στο χέρι μας όλοι μαζί να το παλέψουμε μέχρι την τελευταία στιγμή. Να είστε καλά, καλό αγώνα.
σύντροφοι. Εγώ ήθελα να πω ότι το διακύβευμα αυτών των εκλογών είναι να μην αποτελέσει η αριστερή κυβέρνηση μία σύντομη παρένθεση, να μην αποτελέσει μία σύντομη προσπάθεια για να αλλάξουν πολλά πράγματα στη χώρα και να μην επιτρέψουμε να υπάρξει η παλινόρθωση του παλιού κομματικού συστήματος, αυτού του χρεοκοπημένου πολιτικού συστήματος. Να μην επιτρέψουμε να γυρίσουμε 40 χρόνια πίσω, φίλες και φίλοι. Γιατί αυτή η πολιτική, η νεοφιλελεύθερη, η πολιτική των τζακιών, η πολιτική των παραγοντισμών, όλη αυτή εδώ η προηγούμενη πολιτική συμπεριφορά της χώρας μας οδήγησε εδώ που μας οδήγησε. Πιστεύω ότι ο ελληνικός λαός θα εμπιστευτεί την αριστερή κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ, θα αναγνωρίσει πολλές υποχωρήσεις και λάθη που ενδεχομένως έγιναν και θα του δώσει την πρώτη ευκαιρία για να εφαρμόσει το πρόγραμμά του. Είμαι αισιόδοξος και πιστεύω ότι όλα θα πάνε καλά. Σας ευχαριστώ. Είμαστε όλες και όλοι εδώ για ένα και μόνο σκοπό. Να βοηθήσουμε τον Αλέξη τον Τσίπρα και τον ΣΥΡΙΖΑ να μπορέσουν να συνεχίσουν το έργο που τόσο βία σταμάτησε από την αποστασία που έγινε πριν από 1,5 μήνα. Αυτός είναι ο κυρίαρχος στόχος τουλάχιστον ημών των υποψηφίων και εμού προσωπικά, για να δώσουμε δυνατότητα στον λαό αυτό να ζήσει και να διοικηθεί από μια αριστερή κυβέρνηση που είχε να δει πριν από πάρα πολλά χρόνια. Καλούμαστε όλοι, είτε ανήκουμε στην αριστερά, την παραδοσιακή, την ενωτική, τη σοσιαλιστική αριστερά και κάθε δημοκράτης πολίτης, να πλαισιώσει τα ψηφοδέλτια τους φίλους και να στηρίξει το ψηφοδέλτιο του ΣΥΡΙΖΑ στη καλλιτική και σε όλη την Ελλάδα. Για να μπορέσουμε να προχωρήσουμε μπροστά. Οι 4 μέρες που μένουν είναι οι μέρες αγώνα για όλες και όλους, όπου και αν βρισκόμαστε, στο χωράφι, στο γραφείο, στις επιχειρήσεις, στα μαγαζιά, ο καθένας στο χώρο του πολιτισμού που δρά, για να μπορέσει να σμπρώξει ακόμα πιο ψηλά από τον ΣΥΡΙΖΑ για μια αυτοδύναμη κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ την Κυριακή. Ευχαριστώ. Αγαπητοί φίλοι, δεν μπορώ να διανοηθώ ότι η κυβέρνηση αυτή θα αποτελέσει παρένθεση με τίποτα. Δεν το δέχομαι ούτε εγώ, ούτε και πολλοί κόσμος, παρόλο που είναι απογοητευμένος. Μιλάμε κάθε μέρα μαζί τους. Μας λένε ότι με μισή καρδιά θα ψηφίσουν και εμείς τους λέμε δεν πειράζει. Η ελπίδα δεν χάθηκε, με όλη την καρδιά. Η ελπίδα δεν χάθηκε, η προσδοκία υπάρχει. Κάπου στο βάθος το ξέρει όλος ο κόσμος αυτό. Απλά έχουν χάσει την αξιοπιστία τους. Νομίζω ότι πρέπει να ξαναπιστέψουν. Μπορούμε να κάνουμε πολλά για αυτή τη χώρα. Και εμείς. Και μέσα και μόνοι μας, με δικούς μας θεσμικούς κανόνες. Μπορούμε να μόνοι μας με την αξιοπρέπεια και με το ήθος που αρμόζει στο ΣΥΡΙΖΑ και στην αριστερά, να κατορθώσουμε να φύγουμε από το δύσκολο αυτό δρόμο που μας οδήγησαν οι πολιτικές οι παλιές των προηγούμενων χρόνων και της Ευρώπης, του νεοφιλελεύθερου μονόδρομου, και με την αξιοπρέπεια θα πετύχουμε. Καλησπέρα και ευχαριστώ πολύ όλους όσους ήρθατε απόψε να ακούσετε τον κύριο Παρασκευόπουλο και να ακούσετε και το χαιρετισμό μας.
Εγώ θέλω να τονίσω ένα πράγμα πριν τις εκλογές, ότι είναι πολύ σημαντικό. Βγήστε το άλλο το μικρόφωνο. Είναι κάποιο άλλο μικρόφωνο ανοιχτό. Είναι πολύ σημαντικό να μην υποπέσουμε σε έναν πολιτικό μηδενισμό. Αυτό που ακούμε τις τελευταίες μέρες είναι μια προσπάθεια εξομοίωσης της προσπάθειας του ΣΥΡΙΖΑ με όλες τις προηγούμενες κυβερνήσεις. Δεν σημαίνει ότι υπογράφηκε μια συμφωνία, την οποία μας εξήγησε εδώ αναλυτικά ο κύριος Υπουργός. Δεν σημαίνει ότι είμαστε όμοιοι. Δεν σημαίνει ότι η πολιτική ζωή και η κοινωνική ζωή το τελειώνει με αυτή τη συμφωνία, η οποία μας δίνει τη δυνατότητα ενός σχεδιασμού για τα επόμενα 3 χρόνια. Δεν είμαστε ίδιοι ούτε στο επίπεδο των προθέσεων και κυρίως δεν είμαστε ίδιοι στο επίπεδο του προσανατολισμού. Και νομίζω ότι αυτό πρέπει να το καταλάβουμε κι εμείς ήδη και να το διαδώσουμε και στους άλλους γύρω μας. Το τι κράτος θα φτιάξουμε μέσα στην επόμενη τριετία για να πορευτούμε τα επόμενα χρόνια είναι πολύ διαφορετικό από το κράτος το οποίο οραματίζεται, το μη κράτος το οποίο οραματίζονται συντηρητικές δυνάμεις του τόπου. Όλα αυτά που λέγαμε πριν, τα σχολεία μας, τα νοσοκομεία μας, οι υπηρεσίες μας, η γη μας, είναι πολύ. Το όραμα που έχουμε για όλα αυτά, το όραμά μας και η ελπίδα μας σε έναν κόσμο ο οποίος βρίσκεται κοντά στο ΣΥΡΙΖΑ, αλλά όπως είπε και ο Χρήστος, βρίσκεται κοντά σε όλη την αριστερά. Νομίζω ότι αυτό είναι ένα όραμα και μια ελπίδα την οποία δεν πρέπει να χάσουμε. Αυτό για μένα είναι το πιο σημαντικό ζήτημα των εκλογών και είναι πολύ σημαντικό να μην υποπέσουμε σε αυτόν τον μηδενισμό και να το πιστέψουμε κι εμείς οι ίδιοι. Επίσης, πριν κλείσουμε, όσοι από εσάς θέλετε και είστε στο Πολύγυρο, ελάτε και στη συζήτηση στην ομιλία που θα κάνουμε στις 8 το βράδυ την Παρασκευή.